Η Μεγάλη Πυρκαγιά. Η γνωστή πυρκαγιά της Θεσσαλονίκης στις 18 Αυγούστου 1917 ξεκίνησε από μια νοικοκυρά που τηγάνισε μελιτζάνες στην οδό Ολυμπιάδους στο Φραγκομαχαλά. Άθελά της έβαλε φωτιά η οποία εξαπλώθηκε στην πόλη σε δύο κατευθύνσεις. Μία προς το λιμάνι και η άλλη προς το Λευκό Πύργο. 70.000 κάτοικοι έμειναν άστεγοι, όμως ευτυχώς δεν υπήρξε κανένας νεκρός γιατί η φωτιά εξαπλωνόταν αργά. Είναι γεγονός πως αυτό αφορούσε όλους τους κατοίκους της πόλης. Η φωτιά δεν έσβηνε γιατί οι πυροσβεστικές δυνάμεις και ακόμα και οι κάτοικοι δεν είχαν επαρκής νερό για να τη σβήσουν, γιατί το νερό χρειαζόταν για να καλύψουν τις ανάγκες του στρατού. Τελικά, με τη βοήθεια όλων των κατοίκων, οι πυροσβεστικές δυνάμεις κατάφεραν να τη σβήσουν όχι μόνο με νερό, αλλά και με οποιονδήποτε τρόπο. Ο Γάλλος επικεφαλής Ερνέστε Μπραντ είχε σχέδια για το πώς να επανασχεδιαστούν οι καμένες περιοχές της πόλης. Η πυρκαγιά του 1917 σημάδεψε την πόλη της Θεσσαλονίκης και την άλλαξε για πάντα.